Είσαι εδώ κοντά μου. Δεν του δίνεις. Τι θες να σου δώσω? Μη κάνετε κρούτσου κρούτσου. Ακούτε. Μην κάνετε κρούτσου κρούτσου. Ακούνε. Φυσικά. Είσαι εδώ κοντά μου. Μην μιλάτε ρε παιδιά. Είσαι εδώ έξω, θέλεις να φύγω? Βγάλτε screen στον τοίχο. Σε ενοχλώ? Ναι. Να μην πω μέσα στο σπίτι. Η Μαγίτης. Τι είπε ρε παιδιά? Να πω μέσα στο σπίτι. Ναι, είπε. Δεν νομίζω. Ναι. Ακούει. Πού θες να έρθω, πάνω κάτω? Εδώ. Εδώ, να μείνεις εδώ. Να μην μπεις μέσα. Εγώ θέλω να μπω μέσα. Πώς? Θες να μπω μόνος μου? Να πούμε 2 άτομα μέσα. Επανάλαβα, δεν κατάλαβα. Να έρθω μέσα. Να έρθω μέσα. Ρε, όταν έρθω μέσα θα μου κάνεις κακό. Να κάτσω εδώ. Παίζει. Ποιος παίζει? Ποιος αυτό παίζει? Άμα έρθω μέσα θα μου κάνεις κακό. Άμα έρθω μέσα θα μου κάνεις κακό. Έρχομαι μέσα. Ναι, λέει. Πάμε. Πάρτε και το λέιζερ. Πάρ' το live, Κώστα. Θέλετε να κάτσε μέσα ή έξω? Θα έρθω μέσα. Να έρθετε μέσα, άμα δεν είναι. Τους πακούς παράστη τσάντο. Είπε, έλα. Ναι. Από εδώ, βρε, από εδώ. Από εδώ βγαίνει στο υπόγειο, από εδώ. Μιχάλη. Δεν θέλω στο υπόγειο. Πρέπει να τα έχω αφήσει έξω το Κώστα. Ναι, ρε, ξεκολλάτε. Άκουσα στο πιάνο. Ναι, παίζει πιάνο. Άκουσα στο πιάνο. Πώς είπε πιάνω. Ναι. Ήρθα, μπήκα. Παιδιά, τα ακούσετε? Ναι. Κλείστε τους φακούς. Δεν έχω χέρι, κλείσω. Πάρτε. Θα τους κάνω κάποιες ερωτήσεις. Είσαι εδώ μαζί μου?
Είσαι κάπου πίσω μου, είσαι κάπου εδώ. Για πάλι αυτό το κρύο ρεύμα. Ναι, πάλι έρχεται το... Ντένις, μπορείς να ηρεμήσεις λίγο. Πόσα παιδιά είμαστε εδώ, μπορείς να μου πεις? Ευχαριστώ. Είχες καμία σχέση με Αιγυπτό? Κάποιο? Τι κάποιο? Θες να φύγω? Θες να αποχωρήσω? Συγγνώμη. Το Spirit Box λέει δεν ακούγεται. Θες να αποχωρήσω? Ρώτα πόσες ψυχές είναι εδώ. Μισό. Τι παίζεις? Πόσες ψυχές είσαστε εδώ πέρα? Τρεις? Θέλεις να φύγω? Δώσ' μου ένα σήμα ότι είσαι εδώ. Pourquoi, γιατί? Εδώ υπάρχει κενό. Ναι. Ναι. Έρχομαι κοντά σου. Εκεί είσαι. Κάντε screen εκεί. Θες να σε καλέσω μήπως? Ναι, ακριβώς. Κουνιέται, Μιχάλη. Κουνιέται. Ω, παιδιά, ένα τριχυλά. Να το βλέπεις το κενό. Μαλάκα, κοίτα πώς έχω γίνει. Κοίτα, παιδιά, όλα τα Κλέρι, το βλέπεις το κενό. Το βλέπω το κενό. Το πράσινο δίπλα. Ναι, εδώ. Ναι. Πού είναι, πού είναι. Κάντε screen εκεί πέρα μπροστά, στο κενό. Είσαι εδώ μαζί μου. Παιδιά, δεν φεύγει από εσάς. Είσαι μαζί μου. Είσαι πίσω μου, μπροστά μου, δεξιά μου, αριστερά μου. Πού είσαι? Αλλά δεν είναι εκεί που είστε. Πού είναι? Εκεί που θα πάω εγώ. Στην κολόνα στη γωνία. Είναι εδώ. Πάνω από το κεφάλι της Κλέρης. Μην μπαίνετε όλοι μπροστά. Ψύχα. Εδώ θα κάνει όμως ψύχα. Μην μπαίνετε. Διαφορετικούς έργους. Φύγετε από εκεί, φύγετε από εκεί. Φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί. Φύγετε. Είναι στο πράσινο που είναι κολόνα ακριβώς δίπλα. Αυτό το κομμάτι. Να κάνω κάτι... Έχει κεφάλι. Έχει και κεφάλι Ναι, και παιδιά, χέρια ναι, και παιδιά, πόδια. τον βλέπω. Τη βλέπω. Εδώ ακριβώς φαίνεται την αέρα. Ναι, εντάξει. Μην μπαίνετε μπροστά, μην μπαίνετε μπροστά. Φύγε λίγο. Μην μπαίνετε για να τραβάει ο κόσμος κρύο. Είσαι εδώ μαζί μου. Αυτό το κομμάτι που βλέπετε τραβήχτε στη screen. Είσαι εδώ μαζί μου. Θα μου απαντήσεις να φύγω, σε ενοχλώ, θέλεις να φύγω.
Θες να αποχωρήσω από το χώρο. Παιδιά, λοιπόν, καμία απάντηση από εδώ. Καμία δεν αντέχει. Φύγαμε, πάμε κάτω. Πάμε μία στο υπόγειο. Δεν να παίξεις. Ναι, εντάξει, δεν έχει. Ξέρω. Δεν πρέπει να απαντήσεις, όχι. Πάμε μία στο δωμάτιο μέσα να... Μπροστά τον έπισα. Έρχεσαι με τώρα. Εδώ θέλω να κάνω μια ερωτήσεις. Βρωμάει. Εγώ δεν παίρνω και μέσα, ξέρω. Πρευτέρη, δεν κάνε μια έτσι από εδώ πέρα μέσα από εδώ. Σε αυτό το κόμμα. Βλέπεις κάτι. Κοίτα. Πώς θα δείξω. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Όχι, δεν θέλει καμία. Πάμε στα υπόγεια, θα σου πάρει καλός ώρας γιατί σήμερα δεν μου απαντάνε. Να κάνει κάποιους όρους κάποιες ερωτήσεις, γιατί είμαι εδώ μου απαντάνε παρέχει. Λοιπόν, θες να το πάρεις να κάνεις κάποιες ερωτήσεις εσύ. Γιατί εμένα μου βαρέθηκε. Του έχω σπάσει τα νεύρα. Και πάμε κάτω στο υπόγειο να δείξουμε λίγο ακόμα και φύγουμε. Ο άλλος κάνει από πάνω ένα μόνος του. Καμός κοντινός. Συγγνώμη ρε παιδιά. Όταν περάσαμε από εδώ υπήρχε μπάλα εδώ μέσα. Ναι. Υπήρχε, ναι. Ναι, υπήρχε. Σίγουρα. Ναι. Ήταν το πρώτο πράγμα που μου έκανε εντύπωση. Υπήρχε αυτό. Ό,τι βλέπεις υπήρχε. Υπήρχε, το παράθυρο δεν ήταν ανοιχτό. Λοιπόν, Το παράθυρο δεν ήταν. Το παράθυρο δεν ήταν ανοιχτό. βάλε τέτοιο. Έχεις λέιζερ. Θέλω να το φτιάξω εγώ. Έλα λίγο κλείνει λίγο. Πώς σου έκανε κανένα δύο ερωτήσεις. Μίλα του. Είναι κάτι εδώ μαζί μας. Και όμως το βλέπεις Λευτέρη πάλι. Και με το παράθυρο. Και με το παράθυρο. Και βλέπεις τη γωνία πάλι. Εδώ. Εδώ έχει πολύ πράγμα. Κοίτα. Αυτό δεν πάω να καταλάβω τι χώρα ήταν. Απέναντι τι βλέπεις. Εκεί, θα σου βάλω το φακό. Αν βλέπουν τα παιδιά. Απέναντι, να το. Δεν μου μιλάει. Βλέπεις κάτι κινείται. Να το. Εδώ πέρα. Ναι. Εδώ πέρα υπάρχει κίνηση. Ναι. Βγάλτε screen δίπλα στο πράσινο, το παράθυρο. Κράτα το σταθερό εδώ. Μα κινείται. Στο κέντρο που είναι το πράσινο, βγάλτε δεξιά το screen. Ναι, κεφάλι, κανονικά ρε παιδιά. Ναι. Δώσ' μας το δικό σου κινητό. Πάμε λίγο από το... Όλο δεν έχουμε περάσει. Στην κουζίνα. Να δείξουμε και στην κουζίνα κάτι τελευταίο και βγαίνουμε έξω μία έρευνα στο χώρο εξωτερικά. Πού είναι τώρα Και το... φύγαμε.
Έλα. Δεν παίρνεις απάντηση πλέον εδώ μέσα. Ξέχασε το. Έχει γίνει πολύ νεύρο. Δευτέρα είναι λίγο μέσα εδώ. Λοιπόν, επειδή εσείς παιδιά φεύγουμε και κάποιοι θα καταλάβετε που είμαστε, αλλά μόλις τελειώσω την έρευνα και φύγω από αυτό το χώρο, μόλις περάσω την πόρτα την εξωτερική θα σας πω που ήμουνα. Λοιπόν, Δευτέρα, έλα να δείξουμε λίγο κάτι εδώ. Και για το λίγο το φέρνει να φανεί καλύτερα. Αστέρια. Παιδιά, εδώ πάνω αυτά δεν ξέρω τι είναι. Αυτό είναι σαν να είναι αίμα παλιό ξεραμένο. Βλέπετε. Υπάρχουν ακόμα πράγματα με σαντουλάρια. Το μέρος είναι πολύ δυνατό. Παιδιά, από κάπου έρχεται αέρας. Ναι, Δευτέρη κράτα το live και φύγαμε. Κάτι με πιάνει, φάμε. Το ίδιο πράγμα βλέπω και εγώ στο λίγο. Με τις γάτες. Δεν με πηγαίνει σε μένα, είναι άλλο. Βγείτε έξω. Βγείτε έξω, έλα. Όχι. Πάτα, Μαρή, πάτα. Έλα, λίγο. Μέσα στο παράθυρο εκεί. Μέσα στο παράθυρο εκεί. Εδώ. Εδώ, μέσα. Να, Παιδιά, τραβάτε screen. Πού είναι, παιδιά. Δεν το βλέπω. Το δεν βλέπεις τίποτα. Εγώ το βλέπω, ξέρεις. Εγώ το βλέπω, μας κοιτάζει. Τι βλέπω. Γίνω το... Ναι. Γίνω το αλλιώς. Να, το κενό. Παιδιά, έρθετε να προχωρήσουμε λίγο προς Σοφία. Προσέχει το γιατί έχει ξύλα. Παιδιά, συγγνώμη, δεν βλέπετε τίποτα μέσα εδώ. Εγώ το βλέπω. Κι εγώ. Πρόσεχε. Δευτέρη, πιάνεις κάτι. Ορίστε. Έζησε ο φωτός. Το λέζει. Παιδιά, κουνιέται. Ποιο? Καραμπλόκο που άνοιξε. Τη σκιά ρε παιδιά, πού την έχουμε δει. Να κάτσουμε λίγο εδώ να Εδώ δούμε. στο τσίγκινο. Πώς και δεν τη βλέπω. Δεν τη βλέπεις. Εγώ συνέχεια δεν βλέπω. Αυτό το λέιζερ δεν πιάνει. Δεν πιάνει, δεν ξέρω, προσπαθώ να δω. Τι κάνει. Παιδιά. Βλέπεις. Πήγαμε. Ναι, Την είδες. ναι. Εκτός ήταν από το μάξι απ' έξω. Όχι, δεν είδα να το μάθει. Πάμε παιδιά, το παραξηλώσαμε και σε λίγο θα... Εντάξει, παιδιά, όσο δεν υπάρχει σύρμα, καθίστε. Όλα σας λέω, παιδιά. Ξερευνήστε το λίγο. Κρατήστε. Κράτα το λέει, κράτα. Ωραία να πας, να σε προκαλείς.
Δεν σου φταίει κανένας. Εγώ όταν μιλάω δεν ακούει κανείς. Πηγαίνετε λίγο πίσω. Δηλαδή υπάρχει κι άλλο σπιτάκι. Τι ιδιαίτερο γίνεται εδώ, ακούστε. Προχώρα εκεί κάτω στο βάθος. Έχει κι άλλο σπιτάκι. Παρακάτω. Εσύ δεν μπορείς πίσω. Για να βλέπω λίγο. Αλλά στο τέλος με λόγω και δεν βλέπω τώρα. Μισό, για φύγετε λίγο. Τι έχει. Δεν παίρνει μέσα, έχει μπάζα. Α, καλά, εντάξει. Τι έγινε. Οκ. Έλατε να δείτε. Άμα ήξερα και πού πατάω, θα ήμουν καλύτερα. Τι έγινε. Δεν τη βλέπετε στη γωνία. Τι βλέπω. Είναι και άσπρη. Να την είναι. Είναι και άσπρη. Και πήγαινε και την άλλη μεριά από το παραθυράκι. Μισό, τη βλέπετε εδώ στη γωνία. Εγώ τη βλέπω. Έχει κι άλλο παραθυράκι παραδίπλα. Δεν ξεκαθαρίζεις κάτι. Έλα εδώ να δεις, Κλέρι. Κάτσε γιατί δεν μπορώ να τρέξω κιόλας. Εδώ. Ναι. Και από εδώ. Τον πιο μεγάλο. Κοίτα, κοίτα. Λευτέρη το βλέπεις. Και κουνιέται κιόλας. Βγάλτε screen εκεί Να πέρα. το. Αυτό είναι πρόσωπο. Αυτό είναι πρόσωπο. Παιδιά, αυτό είναι πρόσωπο. Με σταυρό στη μέση. Σαν σταυρό κάνει. Ξέρω εγώ, τι είναι αυτό το πράγμα. Τον ήχο τον ακούς. Ναι. Να την γυναίκα είναι, να την. Ναι, γυναικείο πρόσωπο. Η- Γυναικείο κεφάλι. Λοιπόν, θα αποκαλύψουμε ποια είναι αυτή η γυναίκα που βλέπετε. Λοιπόν, παιδιά, μαλλιά. φύγαμε. Α, το φακό, δεν βλέπω. Παιδιά, έχω η γειτονιά έχει ένα στρατοφείο εδώ πέρα και πρέπει να φύγουμε. Πρέπει να φύγουμε σιγά σιγά, παιδιά. Ελπίζω να σας ικανοποιήσαμε εκ μέρη. Κώστα, τι έπαθες? Τι έπαθες? Ναι, μία. Πού την έφαγες? Εδώ, Πού την έφαγες? από εκεί. Αυτό προκάλεσε. Που έμεινε πίσω. Το Λοιπόν. προκόκκινη ήθελα, ακούμπησέ με, του έλεγε. Ακούμπησέ με. Πού ήταν μόνος του πάνω? Κάτω. Ναι, πάνω. Ωραία, φύγαμε. Ακούμπησέ με. Ακούμπησέ με. Σ' ακούμπησε τώρα? Μπράβο σου. Λοιπόν, το σύρμα, παιδιά, κάπου εδώ είναι. Το σύρμα. Λοιπόν, θέλει να δώσει κάποιος τον επίλογο. Πάμε εξωτερικού του χώρου που θα γυρίσουμε που κάτω να δείξουμε το χώρο έξω όπως είναι. Για μας το κεφάλι αυτό έκλεισε. Τελείωσε. Εδώ δεν θα ξανάρθω, μετά έλεξε το κεφάλαιο για εδώ μέσα. Γιατί, όχι. Για μένα ναι. Για μένα ναι. Κοίτα, και Έχεις έρθει ήδη 2 φορές και αυτή είναι η τρίτη. Μην προκαλείς τη μοίρα σου κι άλλο. Είδες τι γίνεται μέσα και τι πιάνει μέσα. Λοιπόν, δεν φαίνεται κιόλας, παιδιά, έχει και, είναι και σκοτεινά. Κακό. Όχι, δεν θέλω πορτοκάλι, ευχαριστώ. αυτό είναι για λίγο. Παίξει ελευθερία να δούνε, θα δει ο κόσμος.
Κάτω τα υπόγεια. Να πω εγώ που είναι. Θα πω εγώ σε λίγο, μη στεναχωρήσετε. Λοιπόν, δώσε μου το Λευτέρη. Διαβάστε εδώ, κύριοι. Πού είμαστε. Δεν χρειάζεται να σας πούμε. Οκ. Να την ρε παιδιά, Να τη σκιά, σας να το την είπα. παιδιά. Σας το είπα, η σκιά που περιφέρεται. Δεν βλέπετε το μαλάκι. Σας το είπα. Πάει πέρα δόθε, πέρα δόθε. Κοίτατε όμως εκεί στη γωνία κάτω που θα φέξω με το φακό να δεις. Εκεί στη γωνία που βλέπεις, που το βλέπουμε εμείς. Εκεί κάτω, να το. Εκεί. Ναι παιδιά, εκεί είναι το Και τσίγκινο. βλέπετε παιδιά το βλέπετε παιδιά πίσω. Ναι. Παιδιά σβήνει ο φακός ρε, αν είναι δυνατόν. Ναι. Και ανάβει μόνος του. Παιδιά τι βλέπετε, μόλις κλείσει το φακό και ξαναφανίζεται, ορίστε. Στο δέντρο παιδιά, τραβάτε σκριν, τη βλέπετε στη γωνία από την εξωτερική μερίδια. Κλαίρ τι βλέπεις. Εγώ τη βλέπω. Την είχα δει και από πριν, σας το είπα. Εκεί είναι ρε παιδιά, να το. Σας το είπα. Είναι αυτό που λέει η γειτονιά. Βλέπουμε τη μαύρη σκιά. Σε καθημερινή βάση. Άρα ο μύθος είναι αληθινός. Ο μύθος είναι αληθινός, παιδιά, πέρα για πέρα. Και δεν είναι μύθος πλέον, έτσι. Και κλείσε πάλι φακό Λευτέρη μου να δεις, να δει ο κόσμος. Βλέπετε παιδιά ότι εξαφανίστηκε. Κλείστο το φακό. Κλείσε το φακό πάλι. Δεν υπάρχει παιδιά, έφυγε. Άμα να σβήσει το φακό δεν θα έρθει. Να πάμε με τους Με άλλους. σβηστό φακό θα ξανάρθει. Να τη πάλι. Παιδιά εκεί που κάνει τη διχάλα το δέντρο ανάμεσα δείτε. Να τη ρε παιδιά, να τη πίσω εδώ. Να τη. Παιδιά κινείται, κάτι κινείται. Κινείται, σας το έχω πει. Το λέει όλη η γειτονιά ότι κάτι κινείται. Δεν είναι τυχαίο να το λέει. Για κλείσε ρε εσύ, Λευτέρη, να δούμε κάτι. Το μικρό το φακό το δικό μου δεν είναι καν. Βλέπετε μες στο παράθυρο. Μες στο παράθυρο δεν βλέπετε ρε παιδιά. Στο παραθυράκι. Άμα βάλετε φακό και βγάζει το παράθυρο εκεί θα το δεις. Να το. Παιδιά, περνάει. Το βλέπεις. Μάσο. Κοίτα το Λευτέρη. Πάμε παιδιά γιατί βλέπω να μας Παιδιά, η σκιά μαζεύουν. πήγε από εκεί. Από εκεί. Ρίξε το λέιζερ. Κλείσε το Μα φακό. κλείσει το φακό, δεν δουλεύουμε μαζί αυτό. Φέρνα το από μέσα. Δεν πιάνει καθόλου. Δεν βγαίνει το λέιζερ έξω. Μόνο κάτω πιάσει κάτι. Τι ωραία είναι. Μία βάζω στην άλλη. Δεν πιάνει παιδιά. Λοιπόν, 11 παρατέταρτο. Λοιπόν, το λες. Καλά είναι. Λοιπόν, παιδιά, θα σας πω που ήμασταν. Γιάννης, Να πω. Μπαχάουε.
Παιδιά, ήμασταν στο σπίτι της γνωστής πιανίστριας Τζίνα Μπαχάου. Και η έρευνα αυτή και σε αυτό το κτίριο ολοκληρώθηκε.